Αποσαφηνίζοντας την ιστορία μας. Η ελληνική μουσική από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Μια σειρά ραδιοφωνικών ντοκιμαντέρ στον Sky 100,3. Αισιόδοξη υπεροχή κάνουμε τον πάσιμό μας στο κυριακάτικο μας πρωινό. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Είμαστε πάντα στην ιστορία της μουσικής, εδώ στον Sky 100,3, στο σκέλος παραδοσιακή μουσική. Αυτή την Κυριακή στο θέμα μας θα επισέλθει φυσικά και ο χορός, γιατί δεν νοείται μουσική χωρίς το χορό και χορός χωρίς τη μουσική, αλλά έχουμε κρεμότητες από την προηγούμενη εβδομάδα. Συνεπώς να σας παρουσιάσω τους προσκεκλημένους μας: η κυρία Ρενάτα Δελενούδη, λέκτορ μουσικολογίας στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, καθηγήτρια σύμβουλος στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο; ο κύριος Δημήτρης Λέκας, μαθηματικός, διδάκτορ μουσικολογίας και διατελέσας καθηγητής στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, και εντάσσεται στη συντροφιά μας η κυρία Βασιλική Τυροβολά. Η κυρία Τυροβολά είναι εθνοχορολόγος, ομότιμη καθηγήτρια του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Κυρία Τυροβολά, καλημέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας, καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, συνδέστε το κομμάτι που κλείσατε εσείς την εκπομπή την προηγούμενη εβδομάδα με αυτό που ακούμε είχαμε σήμερα. μιλήσει λοιπόν για τα διαφορετικά ύφη, το ύφος δηλαδή, έτσι όπως αποτυπώνεται στις δύο διαφορετικές διακριτές γεωπολιτισμικές ταυτοτικές μουσικές της Ελλάδας. Ξεκινήσαμε λοιπόν με ένα νησιώτικο. Όπως πολύ καλά το είπατε, χαρούμενο, ελαφρύ, ελαφροπάτητο, όπως τα έλεγε και η εθνοχορολόγος μας εδώ η κυρία Τυροβολά, αισιόδοξο και σίγουρα και με ωραίες, πολύχρωμες, ηλιόλουστες φορεσιές. Ωραίο στίχο, ποιητικό πάρα πολύ. Πολύ ωραίο ποιητικό στίχο. Και να πω κάτι που δεν είναι ευρύτερα γνωστό. Κυκλοφορεί αυτό το τραγούδι ως δωδεκανησιακό και μάλιστα της Βόρειας Δωδεκανήσου. Η Εμιλία Χατζηδάκη μου είχε πει ότι το είχαν συλλέξει από την Μίσηρο. Και χορεύεται, κυρία Τυροβολά? Συρτός, είναι συρτός, νησιώτικο συρτό. Που το μαθαίνει από τα γενοφάσκια το παιδί? Εξαρτάται. Στις παραδοσιακές κοινωνίες μιμητικά από τα γενοφάσκια. Σήμερα πια βέβαια που έχει περάσει τη δεύτερη ύπαρξη ο χορός και έχουμε παρεμβολή δασκάλων στην εκμάθηση των χορών, θα το μάθει σε ένα χορευτικό συγκρότημα μέσω κάποιου δασκάλου. Ακόμη και στην κοινωνία της Νησήρου, για να πάρω το παράδειγμα ακόμα που και έδωσε. εκεί, γιατί πλέον έχουν ιδρυθεί παντού πολιτιστικοί σύλλογοι, τοπικοί. Όχι, ακόμη και εκεί θα το μάθει μέσα από το σύλλογο και όχι από Σήμερα με τον πια ναι, παραδοσιακό οικογενειακό τρόπο. Ναι, μπορεί και εκεί. Γιατί ακόμα και στις πιο μικρές περιοχές, στις πιο απομακρυσμένες, στις πιο μικρές, έχουν ιδρυθεί πολιτιστικοί σύλλογοι που έχουν δασκάλους πλέον χορού και που τα παιδιά μαθαίνουν χορό μέσα από τους πολιτιστικούς συλλόγους. Βέβαια, σε αυτές τις κοινωνίες λειτουργεί και η ζώσα παράδοση. Δηλαδή, μπορεί να το βιώσει και καθαρά μιμητικά στα πανηγύρια ή σε άλλες μορφές χορευτικές περιστάσεις. Σίγουρα όμως πλέον έχουμε να κάνουμε πλέον και με πολιτιστικούς συλλόγους. Και θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας, όμως η ζώσα παράδοση εκεί δεν δίνει πλέον τόσες ευκαιρίες όσες ήταν παλαιότερα. Δηλαδή, αν παλαιότερα ένα μικρό παιδί και όλα τα μέλη της τοπικής κοινωνίας είχαν την ευκαιρία να χορέψουν 15, 20, 30 φορές το χρόνο, αυτό τώρα γίνεται σχεδόν μια φορά, σε ένα αντάμωμα, σε ένα πανηγύρι, στο βασικό πανηγύρι του χωριού. Άρα είναι πολύ λιγότερες οι ευκαιρίες πλέον βιωματικά με τον παλιό παραδοσιακό πατροπαράδοτο τρόπο να περάσει η γνώση της χορευτικής πρακτικής στους νεότερους. Να πω κάτι προβοκατόρικο, γιατί όταν η παράδοση κυκλοφορούσε με αυτόν τον τρόπο, λέγαν διάφορα και υπήρχε και μια έκφραση που η σύγχρονη βιολογία και οι βιολογικές επιστήμες τείνουν μερικές φορές να καταφάσκουν. Επειδή ο χορός είναι πάρα πολύ έντονα η σωματικότητα του ανθρώπου, επειδή είπατε από τα γενοφάσκια, κυκλοφορούσε μια έκφραση παλιά που λέγανε όχι από τα γενοφάσκια, από την κοιλιά της μάνας του. Και θεωρείται ότι κάποιες από τις κινησιολογίες και τις ηχητικές τις εισπράττουν τα έμβρια ακόμα και όταν οι μητέρες τους έγκυες τα ακούνε και κυρίως όταν τα χορεύουν.
Και είναι πολύ ωραίο αυτό, δεν είναι? Δεν ξέρω, Βάσο, εάν ισχύει, αλλά μπορεί. Μπορεί να ισχύει, φυσικά αν έχουν γίνει έρευνες δεν υπάρχει αντίρρηση. Αλλά επειδή μιλάμε για παραδοσιακό χορό, δεν ξέρω μες στην κοιλιά της μάνας τους τι είδους παραδοσιακό χορεύουν. Το πάνω κάτω του συντονισμού με τη μουσική, αυτό. Το βηματισμό του κορμιού της μάνας. Αυτό λένε. Ωραίο είναι. Πάντως, με την ευκαιρία που αρχίσαμε να μιλάμε για το πώς μεταδίδεται τελικά η γνώση σε ό,τι αφορά και τον χορό, που όπως είπαμε είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της ελληνικής δημοτικής μουσικής, να πούμε λοιπόν τον τρόπο, ότι ουσιαστικά μιλάμε για μια προφορικότητα, μιλάμε για μια βιωματική παράδοση που μεταδίδεται ή τουλάχιστον μεταδιδόταν στις παραδοσιακές προαστικές προβιομηχανικές κοινωνίες αβίαστα, με προφορικό τρόπο. Δεν υπήρχαν δηλαδή οι επιτούτου δάσκαλοι με την εγκύκλια παιδεία να σε πάρουν από το χέρι, να σου πούν κάνε αυτό, κάνε εκείνο, να σου καταγράψουν χορευτικά τα βήματα ή τη μουσική, αν πρόκειται για τη μουσική ή το τραγούδι. Γινόταν λοιπόν με έναν αβίαστο, αυθόρμητο, προφορικό τρόπο που περνούσε από γενιά σε γενιά, από πατέρα σε γιο και στη συγχρονία και στην διαχρονία, από στόμα σε στόμα. Και είναι από τα βασικά χαρακτηριστικά, αυτό θα λέγαμε, της λαϊκής δημιουργίας των λαϊκών τεχνών γενικότερα. Λοιπόν, κύριε Λέκα, έχουμε κάποιες εκκρεμότητες από την προηγούμενη εβδομάδα. Ήμασταν κάτι στο επτατονικό, αν δεν κάνω λάθος. Εκεί υπάρχουν υποκατηγορίες άλλες που πρέπει να υποθούν για να είμαστε εντάξεως προς την ύλη. Κοιτάξτε, την ύλη την καθορίζει η κυρία Ταλιανούδη. Εσείς βγαίνετε απ' έξω. Λοιπόν, αλλά αν πρέπει να πούμε κάτι για να το κλείσουμε σιγά σιγά, για να το δέσουμε με το χορό. Υπάρχει κάτι πολύ ενδιαφέρον, γιατί εδώ μάλλον από ό,τι κόβουμε σε πολλά εκδηλώματα του πολιτισμού υπάρχουν δύο διαφορετικές ενότητες στην Ευρώπη. Η Δυτική Ευρώπη και κατόπιν η Κεντρική και η Ανατολική, που έχουν τα πάντα διαφορετικά και τα πάντα ανάποδα. Ακόμα και ο τρόπος που λειτουργεί η γραμματική λειτουργεί ανάποδα. Και είναι όντως η Δυτική Ευρώπη βουνίσχη και πολιτισμοί Εβραίοι και η Ανατολική Ευρώπη καμπίσχοι και πολιτισμοί πλάνητες. Γι' αυτό το λόγο έχουμε στους Δυτικοευρωπαίους, ας πούμε, τα φύ των νεκρών, έχουμε το ιερό, έχουμε το να χορεύουμε γύρω από μια αιστεία, οι κλίμακες τους είναι πεντατονικές, ο τονισμός των λέξεων είναι όλα εντελώς ανάποδα. Εδώ λοιπόν, στην εσχατιά αυτή την νότια των Βαλκανίων, αυτά τα δύο έχουν ζυμωθεί. Και συμβαίνουν αυτά σε όλα τα νότια των Ηπείρων, όπως παραδείγματος χάρη στην Ινδία, ότι όποιος κατεβαίνει από το βορρά, από όπου και να έρχεται, κάποια στιγμή κολλάει εκεί πέρα και δεν μπορεί να φύγει. Συγκλίνει με τον νότο. Ναι, μπαίνουν όλα μαζί και μετά δεν έχουν παρακάτω. Άρα εμείς είμαστε και πεντάτονα και επτάτονα. Χαρμάνι δηλαδή. Ναι, είναι και πεντάτονα και επτάτονα, είναι ας πούμε και ταφή των νεκρών και καύση των νεκρών, είναι και πατριαρχία και μητριαρχία, είναι και αναλυτική και συνθετική γλώσσα. Είναι καταπληκτικό δηλαδή το πόσο αυτά τα δύο διαχωρίζονται και συντίθενται. Γι' αυτό να στείλουμε και μία προειδοποίηση στους προγονόπληκτους που ψάχνουν τις καθαρότητες για να βγει ο σύγχρονος πολιτισμός. Η καθαρότητα είναι κάτι το οποίο βιολογικά οδηγεί σε μαρασμό και εκφυλισμό. Εάν υπάρχει αυτή η πανσπερμία, η γενεσιουργός, η δραστική εδώ στην Ελλάδα, είναι επειδή δύο αντίρροπες γραμμές, μία πατρική και μία μητρική, ήρθανε και φέρανε όλοι μαζί τα στοιχεία και αυτός ο πολιτισμός τα σήκωσε ψηλά. Όχι λοιπόν στην καθαρότητα και την αποκλειστικότητα, αλλά ακριβώς στην μίξη των αντιθέτων, όπως λέγανε και οι αρχαίοι, ξεκινάει το μεγαλείο του ελληνικού πολιτισμού. Μίξη αντιθέτων που όμως βγάζει και ένα τελικό αποτέλεσμα, έτσι δεν είναι, κύριε Λέκα? Δηλαδή βγάζει ένα τελικό αποτέλεσμα που έχει τα δικά του χαρακτηριστικά. Γιατί? Που είναι αυτό, εκείνο, το άλλο και το παντρεμένο. Βεβαίως. Και από το πάντρεμα έχουν βγει παιδιά. Είναι αυτό που λέμε σύνθεση. Γιατί αν δεν υπάρξει σύνθεση, υπάρχει αλληλοσπαραγμός. Και υπάρχει περιοχή της Ευρώπης που δεν θέλω να κατονομάσω, όπου αλληλοσπαράχθηκαν τα αντίθετα και ξεκίνησε το πράγμα πάλι από το μηδέν και από τη βαρβαρότητα στο Μεσαίωνα. Δεν θέλω να πω ποιοι είναι. Εδώ στην Ελλάδα έχει γίνει το ανάποδο. Και οι ιδεολογίες για την καθαρότητα και οι αντισυστημικές και αντιεθνικές αυτές αποκρίσεις, δεν ξέρω σε τι, έχουν τη ρίζα τους ακριβώς σε εκείνη την περιοχή της Ευρώπης όπου συνέβη αυτός ο αμοιβαίος παραγμός. Ωραία. Για να καταλήξω στην κυρία Τυροβολά, θα περάσω τώρα μέσω της κυρίας Δαλιανούδη στο εξής. Άρα, από την αρχαιότητα έως και σήμερα, με όλο το διάβα, Ρωμαιοκρατία, Βυζάντιο, Λατινοκρατία, Τουρκοκρατία, εθνικό κράτος, η δημοτική, η παραδοσιακή μουσική υπάρχει. Φυσικά και κάνει τον κυματισμό της και περνάει και όλο και περπατάει. Και μέσα εκεί συνδυάζεται και ο χώρος, θα τον ακούσουμε σε λίγο. Συγγνώμη να πω και κάτι. Και συνθέτει, συγγνώμη Ρενάτα, συνθέτει διότι μετά από τη λεγόμενη μικρασιατική καταστροφή, όπως έχουμε πει και την άλλη φορά, εμφανίζεται πια στην κυρίως Ελλάδα
ένα πολιτισμικό ρευστό μικρασιάτικο που συνδέεται και ζυμώνεται μαζί με το Νότιο Βαλκάνιο και δίνει μια επιπλέον όθηση προς τα πάνω στον ελληνικό Βυζάντιο πολιτισμό. Δεν είχε γίνει νωρίτερα αυτό? Δηλαδή το Βυζάντιο δεν είχε φέρει προσδυτικά ήχους από την Ανατολή? Και η αρχαιότητα το είχε κάνει, αλλά όχι τόσο γρήγορα και όχι υπό τόσο βεβαιασμένες συνθήκες, το οποίο συνοδεύτηκε με κάτι άλλο, να μην το ξεχνάμε. Ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία, στο τέλος της, την ώρα που πεθαίνει, κάνει αυτή τη μιλιετοκάθαρση, πετάει έξω το ρωμαϊκό στοιχείο για να καθαρθεί η ίδια και έχει πέσει σε μία σκοτεινή τρύπα όπου πλέον ανακυκλώνει ένα μικρό υλικό, ενώ κατά κάποιο τρόπο, παράδοξο, έκανε πάρα πολύ μεγάλη χάρη στο ελληνικό κράτος, όπου το ελληνικό κράτος ξαφνικά στα Νότια Βαλκάνια του απέκτησε όλη την Ευρώπη που είχε, συν αναδίπλωσε τη Μικρά Ασία, εμπλουτίστηκε ο ελληνικός πολιτισμός και ο τουρκικός απισχνάνθηκε μέσα από τους πουριτανισμούς του, και όποιος πάει και λέει όχι δεν θα κάνω εκείνο, δεν, στο τέλος καταλήγει στο να γίνει παράφρον. Και... Άρα τώρα μου λέτε κάτι που θα το δούμε μετέπειτα, αυτό που λέμε πώς γεννήθηκε και η νεότερη ελληνική μουσική, αυτή που λέμε η έντεχνη ελληνική μουσική. Αλλά αυτά θα το δούμε αργότερα. Σύμφωνοι. Εγώ να επανέλθω στην ερώτησή σας. Ναι, ταυτόχρονα με την κατάρρευση. Εγώ να επανέλθω στην ερώτησή σας, πώς τελικά, αν όντως αυτό το δημοτικό τραγούδι το σημερινό είναι απόρρια όλης αυτής της πορείας. Φυσικά και είναι απόρρια, και φαίνεται. Γιατί σας το ρωτώ αυτό, με συγχωρείτε, γιατί έχουμε μια αίσθηση, προφανώς λανθασμένη, ότι το δημοτικό τραγούδι είναι κάτι που αρχίζει και περνάει από γενιά σε γενιά κάπου εκεί όταν έρχεται η Οθωμανοκρατία, όταν έρχεται η Τουρκοκρατία. Όμως έχουμε δημοτικό παραδοσιακό τραγούδι Όχι, έχουμε από την αρχαία Ελλάδα, από την αρχή. Μπορεί να μην έχουν σωθεί, όπως αναφέραμε νομίζω στην προηγούμενη εκπομπή μας κιόλας, ότι δεν έχουν σωθεί τουλάχιστον αυτούσια άσματα λαϊκής, καθημερινής δηλαδή, μουσικής που είχαν οι αρχαίοι Έλληνες. Όμως ξέρουμε ότι συνόδευαν κάθε τους σχολεία, από τις γεωργικές εργασίες μέχρι το νηφοστόλισμα, όχι την επίσημη μουσική, αλλά το καθημερινό, τα νηφοστολίσματα, τον Ήουλο, τον Ιμένεο, τραγούδια των γυναικών, των κοριτσιών, που ήταν λαϊκά τραγούδια. Και μάλιστα τα τεκμήρια που αποδεικνύουν αυτή τη σχέση του ελληνικού δημοτικού τραγουδιού με την αρχαιότητα είναι, ας πούμε, και οι λέξεις τραγούδι, η ίδια η λέξη τραγούδι, τράγου, οδή, που σίγουρα από τον 10ο αιώνα και μετά έχει ακριβώς τη σημερινή σημασία. Πριν από τον 10ο αιώνα, που είναι τα κριτικά έπι, είχε την έννοια του τρυφιούς δρόμενου που το θίξαμε κιόλας. Ένα δρόμενο που είχε το λόγο, το μέλος και την όρχηση συνδυαστικά ως μία τρίπτυχη τέχνη. Έχουμε τις λέξεις επίσης παραλογή και καταλόγοι, που ήταν αφηγηματικά τραγούδια που υπήρχαν δηλαδή από την αρχαία Ελλάδα, με ή χωρίς τη συνοδεία μουσικών οργάνων, και επίσης τις ίδιες τις υποθέσεις των μύθων των τραγουδιών που μας θυμίζουν τους αντίστοιχους αρχαίους μύθους. Παράδειγμα το τραγούδι του νεκρού αδερφού, παράδειγμα της ξενιτιάς. Και μάλιστα ένα τέτοιο ακούσαμε, παραλογή που μιλάει για ξενιτιά και αγάπη, κατά αντιστοιχεία ξενιτιά και αγάπη, ακούσαμε και στο τέλος της προηγούμενης μας εκπομπής. Αν μου επιτρέπετε να κάνω μια παρέμβαση. Αυτό είναι όλη η ιστορία του τι έχει σωθεί και τι θεωρεί τεκμηριωμένο, και μάλιστα το θεωρεί και απόδειξη η κοινωνική επιστήμη. Υπάρχουν κάποια άλλα πράγματα τα οποία, χωρίς να υπάρχουν τα τεκμήρια, δεν τεκμηριώνονται, αλλά η συστημική τα δείχνει. Έχω πολλές φορές, ας πούμε, πει ότι η παραδοσιακή μελωδία του Ερωτόκριτου, όπως διασώζεται στο Λασίθι, έχει τέτοια μορφολογία ώστε είναι αδύνατον να έχει παραχθεί με την μεθοδολογία της γλωσσολογίας, εάν αυτή η σειρά των πραγμάτων δεν μπορούσε να αναχθεί στη μινωική εποχή. Δεν έχει τολμήσει κανείς ποτέ να το πει, αλλά τα τεχνικά χαρακτηριστικά της μελωδίας, τα συστημικά της, δείχνουν ότι αυτό είναι πολλών χιλιετιών. Δεν θα μας το πει καμία πηγή, και η κοινωνική επιστήμη, επειδή δεν το λέει η πηγή, το θεωρεί άκυρο. Αυτά λοιπόν, εάν πραγματικά υπήρχαν αυτού του είδους οι μεθοδολογίες και ήταν έγκυρες και απεδείκνυαν, τότε η ινδοευρωπαϊκή γλωσσολογία που έχει κάνει θαύματα δεν θα υπήρχε. Όταν μεταχειριστεί λοιπόν κανείς σκληρά επιστημονικά εργαλεία από τα μαθηματικά, από τις υπόλοιπες θετικές επιστήμες και επίσης από τις μεθοδολογίες της γλωσσολογίας που είναι άκρως επιτυχής, εκεί μπορεί να τεκμηριώσει εάν ένας σκοπός είναι 1.000 ή 2.000 ή 3.000 ετών, πέρα από τις μαρτυρίες και πέρα από τα αυτά και πέρα από τη χρήση της μουσικής. Η μουσική πρώτα-πρώτα δεν είναι χρήση. Η μουσική πρώτα απ' όλα είναι ένα πρωτογενές φυσικό φαινόμενο. Και μπορούμε να το μελετήσουμε κι αλλιώς. Απλώς το λέω.
Κυρία Τυροβολά, στον χορό τι γίνεται? Δεν ξέρω αν έχετε αντίληψη αυτά που λέει. Όχι, συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Λέκα. Είναι ακριβώς έτσι. Δηλαδή, μπορούν αυτά τα πράγματα να αναλυθούν και να μελετηθούν και να τεκμηριωθούν, αν θέλετε, καθαρά γλωσσολογικά και μορφολογικά. Δηλαδή, αν γνωρίζει τις μεθόδους, οποιοσδήποτε ασχοληθεί, μπορεί πράγματι να συνδέσει τα νήματα και να φτάσει πάρα πολύ μακριά. Χιλιετηρίδες, μπορώ να σας πω. Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει βέβαια και με το χορό, έτσι. Θεωρώ ότι κίνηση, λόγος, έτσι, και μουσική, εγώ δεν θα βάζα ποιο εμφανίστηκε πρώτο ή δεύτερο. Είναι κάτι το οποίο δεν ενδιαφέρει ουσιαστικά. Και μικρή σημασία έχει. Καμιά σημασία θα έλεγα. Σημασία όμως έχει ότι στην ελληνική παράδοση τα συναντάμε και τα τρία ταυτόχρονα. Δηλαδή, σε αντίθεση με άλλα μέρη του κόσμου που μπορεί να υπερτερεί κάποιο στοιχείο έναντι κάποιου άλλου, στην ελληνική παράδοση έχουμε επίσης όρις τόσο το μελωδικό όσο και το εκφωνητικό, το λόγο δηλαδή, όσο και την κίνηση. Άρα και εδώ πάντα μιλάμε για καθαρά το λεγόμενο πρωτογενές τρυφιές, έτσι. Όμως είναι δεδομένο ότι και ο χορός από κάπου ξεκίνησε. Εντάξει, δεν είναι ότι έπεσε εξαμάν εξ ουρανού, δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Και να πω κάτι ενισχυτικό, ότι μεταξύ της τέχνης μουσικής και της τέχνης του χορού υπάρχει μία περιοχή βασική, η οποία είναι κοινή και στις δύο και μπορεί μόνο κανείς συνθετικά να την ερευνήσει, και αυτή είναι η έννοια του ρυθμού. Ο ρυθμός της μουσικής και ο ρυθμός του χορού τελικά είναι το ίδιο ακριβώς αντικείμενο. Ακριβώς. Δηλαδή ο ρυθμός είναι το δομικό στοιχείο στον χορό. Ορολογίες όπως είναι ο τροχαίος, μιλάω τώρα σαν είδος στίχου, όπως είναι ο πόδας, αυτά έχουν να κάνουν σε συνάρτηση και με τα πόδια των χορευτών, με τις κινήσεις των χορευτών. Δεν είναι ανεξάρτητα. Δεν είναι τυχαίο, ναι, πολύ σωστά το λέτε. Δεν είναι τυχαίο. Λέμε ρυθμικός πόδας. Το εκφωνητικό, ο λόγος δηλαδή, και ειδικά ο προσωδιακός λόγος, θα έλεγα εγώ, και ο κύριος Λέκας μετά μπορεί, δεν ξέρω, θα έχει τη δική του θέση. Που χορεύουν οι άνθρωποι στην Κρήτη είναι πιο πίσω και από την μινωική εποχή, κυρία Για μένα ναι. Τυροβολά. Για μένα ναι. Μάλιστα. Δηλαδή μπορεί και να υπάρχουν τομές. Βεβαίως μπορεί να υπάρχουν τομές. Μπορεί κάποια να διατηρήθηκαν, κάποια στη ροή του χρόνου να εξαφανίστηκαν. Σίγουρα όμως υπάρχουν ενήματα που συνδέουν παρελθόν, παρόν, και που θεωρώ ότι με όποιες μεταβολές, μετασχηματισμούς, με ρήξεις, με τομές, με αντιστροφές, με οτιδήποτε, πάντα θα διονύζονται. Στην υπηρετική Ελλάδα, ποιος είναι εκείνος ο χορός που εικάζεται ότι και αυτός έχει πάει πολύ βαθιά, πολύ πίσω? Ποιος από όλους? Ρυθμολογικά μπορείτε να το δείτε αυτό. Από το ρυθμό μπορείτε να το δείτε αυτό. Έτσι στην καθομιλουμένη. Δηλαδή ο Τσάμικος, Καλαματιανός, αυτή η χορή είναι συνέχεια κάποιον άλλον, ναι, ή ήταν έτσι η χορή αυτή ανέκαθεν? Όχι, είναι συνέχεια κάποιον άλλον. Σίγουρα. Αυτό που τα συνδέει είναι ο ρυθμός. Από τη στιγμή δηλαδή που έχω είτε στο τσάμικο χωρίαμβο, λέμε έτσι, είτε ξέρω εγώ στο σιρτό επίτριτο ή ξέρω εγώ διδάκτυλο, δεν έχει σημασία. Αυτά χορευτικά αποτυπώνονται κινητικά, δηλαδή με βάση την προσοδεία. Συνεπώς μπορεί μεταγενέστερα για κάποιους λόγους να πήραν την ονομασία τσάμικο, λέμε, ή σιρτό. Σίγουρα όμως από τη στιγμή που πατούν ρυθμικά σε προσοδιακά μέτρα, σίγουρα προηγούνται αυτών των ονομασιών. Αν μου επιτρέπετε έτσι ένα συμπληρωματικό σχόλιο, ξέρουμε ότι από την αρχαιότητα υπήρχαν οι λεγόμενοι κύκλοι χοροί. Ένας από αυτούς ήταν και ο λεγόμενος σιρτός που έχει φτάσει ως τις μέρες μας. Και βέβαια στην οικογένεια των κύκλιων χορών δεν ήταν μόνο ο σιρτός, ήταν και άλλοι αντίστοιχοι έτσι χοροί. Αλλά θέλω να πω ναι, ότι έχουμε επιβιώσεις που πλέον έχουν πανελλαδική χορευτική ταυτότητα. Είναι σε όλη την Ελλάδα, σε όλα τα γεωγραφικά διαμερίσματα. Αν θέλετε να θέσω μια τολμηρή θεωρητική θέση που την έχω υποστηρίξει και μπορώ να την τεκμηριώσω και με άλλα. Όταν μιλάμε για χορό και για όρχηση, έχουμε, όπως γράφουμε και στο εγχειρίδιό μας, μια τέχνη της οποίας το βασικό υλικό για να παραχθεί το έργο τέχνης είναι η εν ρυθμό κίνηση του ανθρώπινου σώματος. Όταν λοιπόν θέλει κανείς να το δει, όχι εντελώς συσταλτικά στα πόδια, αλλά διασταλτικά, ένας μουσικός ο οποίος χτυπάει την πένα του απάνω στο λαούτο ρυθμικά, ή ένας αρχαίος εκτελεστής, ηθοποιός, υποκριτής στο δράμα, ο οποίος απαγγέλει εν ρυθμό, επειδή το στόμα είναι σώμα και αυτός κατά μία έννοια χορό κάνει.
Αυτά λοιπόν όλα υπόκεινται ακριβώς στην ίδια ρυθμική και γι' αυτό το λόγο ακόμη και οι ορολογίες της αρχαίας μετρικής, όπως είπε η κυρία Τυροβολά, είπε πόδες. Πόδες σημαίνει βήματα ποδιών. Τροχαίος σημαίνει κάποιος τρέχει, ο ανάπεστος, ο δάκτυλος. Όλα αυτά είναι ορολογίες ορχιστικές, χορευτικές. Γι' αυτό το λόγο να αφήσουμε αυτά που μας χωρίζουν ως τέχνες, να δούμε σε ποια κοινή βάση ψύχραιμα μπορούμε να τα βάλουμε και όντως έχουμε εξαιρετικά πολλά στοιχεία. Και πράγματι, κύριε Πορτοσάλτε, ο τρόπος με τον οποίο χορεύονται πράγματα δείχνει πολλά. Θα πω ένα παράδειγμα, ότι ο λεγόμενος πεντάσιμος τσακώνικος ή ο ζαγορίσιος, ο τρόπος με τον οποίο βηματίζεται είναι σχεδόν χορογραφία επάνω στο μετρικό σχήμα και αντιστοιχεί στους καρσιλαμάδες της Ανατολής που έχουν απλώς το μακρό λίγο βραχύτερο. Αυτές λοιπόν οι συνάφειες, οι διαγεωγραφικές, διιστορικές δείχνουν πάρα πολλά πράγματα εάν δεν τα δούμε αποκομμένα και αποσπασματικά. Κυρία Τυροβολά, χορεύουν το ίδιο οι άνθρωποι φερειπίν. Τώρα δεν ξέρω αν σε όλες τις εποχές έχουμε την αντιστοιχία, αλλά σε έναν δημόσιο χώρο, όπως το νοούμε σήμερα που βγαίνουμε στην πλατεία, στο χωριό και στείνεται ο χορός, αυτό που λέμε το παραδοσιακό. Μήπως είναι κάτι επίκτητο, δηλαδή αν αυτό συνέβαινε πάντα έτσι ή σήμερα το προσαρμόζουμε ακριβώς για να σώσουμε αυτόν τον χορό, να τον δουν όλοι, να τον μάθουν. Με τον ίδιο τρόπο χόρευαν, ας πούμε, σε ένα καπηλιό, εκεί που συγκεντρώνονταν για να πιούν και κανένα ποτηράκι, ας πούμε, να πάνε κάτω οι πίκρες. Δηλαδή, πώς είναι η εκδήλωση των ανθρώπων, ταιριάζει στα σημερινά ή είναι εντελώς διαφορετικά? Θα σας το δώσω με ένα πιο παραστατικό τρόπο. Θα σας πω το εξής. Έχουμε μια ομάδα ντόπιων, ανήκουν σε την οποιαδήποτε κοινότητα και αυτοί οι ντόπιοι, τελείως αυθόρμητα, συμμετέχουν στις εκδηλώσεις τοπικών αγίων που είναι τα πανηγύρια τους και χορεύουν το τοπικό τους ρεπερτόριο με μια αλφα υφολογία, η οποία ορίζεται με βάση κοινά δομικά σχήματα, βέβαια, που τα συναντάμε σε όλο τον ελλαδικό χώρο, αλλά και με βάση την τοπική υφολογία. Την ίδια αυτή ομάδα ανθρώπων, των ντόπιων, εάν την πάρεις για να τη φέρεις να χορέψει για τις ανάγκες μιας θεατρικής παράστασης και την ανεβάσεις στη θεατρική σκηνή, είναι σίγουρο ότι δεν θα χορέψει το ίδιο που θα χορέψει στον τόπο της, στην κοινότητά της. Εάν αυτή την ίδια ομάδα την πας στο εξωτερικό να παρουσιάσει τους χορούς της περιοχής της, είναι σίγουρο ότι πάλι θα έχω διαφορές μεταξύ της πλατείας του χωριού μου, της σκηνής και του εξωτερικού. Συνεπώς παίζει ρόλο το περιβάλλον, ο χώρος που τελείται αυτός ο χορός. Παίζει ρόλο στον τρόπο με τον οποίο θα χορευτεί, θα αποδοθεί κτλ. Βέβαια έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα. Εγώ δεν είμαι κατά της εξέλιξης, διότι εξέλιξη σημαίνει και προσαρμοστικότητα, έτσι, κάτι το οποίο εξελίσσεται. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, επιβιώνει. Αν δεν εξελιχθεί θα πάψει να επιβιώνει. Συνεπώς, έστω και κάτω από οποιαδήποτε έννοια σημερινή φολκλωρισμού που ακούγονται πάρα πολλά και λέγονται, το γεγονός ότι εξακολουθεί να υπάρχει παράδοση με τον τρόπο που υπάρχει και να υπάρχει και σε διτή μορφή, δηλαδή και φολκλωρικά και σαν ζώσα παράδοση, για μένα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Λίγο το φολκλωρικά θέλω να το κουβεντιάσουμε. Πριν πάμε όμως εκεί, αν μου επιτρέψετε, ένα σχόλιο. Αυτά που πολύ σωστά μας είπε τώρα η κυρία Τυροβολά είναι ακριβώς αυτά που ισχύουν και στη μουσική που είχαμε τη συζήτηση την προηγούμενη εβδομάδα. Δηλαδή, το χρώμα τελικά επηρεάζεται πάρα πολύ από το αν είναι ο άλλος ντόπιος, αν έχει βιωματική τη σχέση της μουσικής ή του χορού με τον τόπο του και φυσικά με τις περιστάσεις. Ακόμα και ο ίδιος, όπως είπε και η κυρία Τυροβολά, ο ίδιος ο χορευτής, ο ίδιος ο μουσικός, στον τόπο του, αν του βάλουν ένα μικρόφωνο μπροστά ξαφνικά και του λένε παίξ' το τώρα, χόρεψε το έτσι τώρα όπως το θέλω εγώ, δεν θα αποδώσει το ίδιο με το να είναι μέσα σε μια φυσική ροή κοινωνικής συνέβρεσης. Βέβαια, εδώ παίζει ρόλο και η ηλικία, έτσι, μην το ξεχνάμε. Έχουν γίνει έρευνες και βέβαια έχουν γίνει έρευνες κυρίως από ερευνητές της κεντρικής και ανατολικής Ευρώπης, οι οποίοι έχουν ασχοληθεί ιδιαίτερα με τη δομομορφολογία του χορού, του παραδοσιακού, οι οποίοι έχουν καταγράψει και έχουν μελετήσει ένα άτομο ως πρωτοχορευτή, ο οποίος πρωτοξεκίνησε να χορεύει 20 χρονών, τον έχουν βιντεοσκοπήσει, τον έχουν αναλύσει στα 25 του, στα 28 του, στα 30 του, στα 35 του, στα 40 του, στα 50 του, στα 60 του, στα 70 του, δεν σας λέω υπερβολή, και έχουν μελετήσει την εξέλιξη του ανθρώπου
πώς προσαρμόζεται στις καινούργιες συνθήκες, αλλά και πώς το σώμα του διαφοροποιείται για να αποδώσει τον ίδιο χορό. Άρα προσαρμόζεται και με βάση την ηλικία του, καθώς μεγαλώνει. Και σε σχέση, ας πούμε, και με την περίσταση. Από τη μουσική. Εάν πάρεις ένα χορό ιεροψαλτών που ψάλει ένα ξοκλήσι και έχει την κατάνοιξη και μετά του σηκώσεις και του πεις ελάτε τώρα όπως είστε και κάντε το αυτό συναυλία στο Μέγαρο Μουσικής. Δεν θα το πούνε το ίδιο. Το ίδιο άτομο σε δύο περιστάσεις θα χορέψει αλλιώς. Ο πρωτοχορευτής, ας πούμε, στην Κάλυμνο που σέρνει το χορό και μερικές φορές είναι ο τσαμπουνιάρης που παίζει την τσαμπούνι και κρατάει το όργανο. Εάν αφήσει το όργανο κάτω θα το χορέψει αλλιώς. Όταν αρχίζει όμως ο ένας με τον άλλον να μιμείται είτε τοπικά είτε διατοπικά περιστασιακά, μπαίνουμε στην φάση που ονομάζεται παραδοσιακομορφία και ίσως θα μπορεί η Βάσο να μας πει πολλά πράγματα. Ας ακούσουμε λοιπόν τώρα το Μιλίτσα που είσαι στο κρεμό με πανελλαδική ούτως ή άλλως έτσι εξάπλωση. Συνήθως αποδίδεται στη Μακεδονία, αλλά το ακούμε από παντού. Αλλά και τοπική υφολογία, και γιατί είναι στη Λευκάδα. Βεβαίως. Με το οποίο κλείνουμε το πρώτο μέρος της σημερινής κυριακάτικης μας συνάντησης. Έχουμε το διάλειμμα και θα είμαστε εδώ για τη συνέχεια. Καλημέρα σας. Επανήλθαμε, καλημέρα σας. Υπενθυμίζω στο ραδιοθάλαμο η κυρία Βασιλική Τυροβόλα, ο κύριος Δημήτρης Λέκας, η κυρία Ρενάτα Δαλιανούδη. Τι ακούσαμε? Ακούσαμε λοιπόν μια παραλογή για τον γυρισμό του Ξενιτεμένου, το Μιλίτσα που είσαι στο γκρεμό, και μάλιστα θέλω να το σχολιάσω εδώ. Περιοχή. Το ακούσαμε Μακεδονία, συγκεκριμένα εδώ είναι από την περιοχή της Κοζάνης και το ακούσαμε με αντιφωνικό τρόπο. Αντιφωνικό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι υπάρχει ένας προεξάρχον, σημαίνει ότι υπάρχει ο σολίστας, αυτός που λέει τον πρώτο στίχο κάθε στροφής, ποιητικής στροφής, και επαναλαμβάνει, απαντάει δηλαδή, αντιφωνικά, φωνή, αντιφωνή, από κάτω ο χορός. Και αυτό μας παραπέμπει πίσω στην αρχαία τραγωδία. Στην αρχαία Ελλάδα δηλαδή, με τον τρόπο που ξεκίνησε η τραγωδία ως διθυραμβικό τραγούδι κλπ. Που υπήρχε ο πρώτος αποκριτής, που έγινε υποκριτής με τους υπόλοιπους από κάτω χορευτές. Ναι, έτσι, και φαντάζομαι συναντάται και στα όργανα αυτό. Μιλάει ένα όργανο, απαντάει ένα άλλο απέναντι. Δεν λέω ότι αν γίνεται στην παραδοσιακή μουσική, αλλά ναι, αυτό ναι, συμβαίνει. Βέβαια, μιας και μιλάμε τώρα εδώ και εξετάζουμε την παραδοσιακή μουσική, συνήθως τα όργανα παίζουν όλα μαζί, απλά δεν έχουν τον ίδιο ρόλο. Και αυτό θα το πούμε σε επόμενη εκπομπή που θα ασχοληθούμε αποκλειστικά έτσι με τα όργανα της παραδοσιακής μουσικής. Έχω κρατήσει μια σημείωση, την έννοια folklore. Παρακαλώ, αν μπορούμε να τη συζητήσουμε λίγο. Νιώθω ότι δεν είναι παρεξηγημένη. Είναι παρεξηγημένη. Ναι. Και το παραδοσιακομορφία που είπα, που είναι μια. Ναι, είναι όλα αυτά δένουνε και μάλιστα εγώ θα πω μόνο και θα το κόψω γιατί δεν με αφορά το θέμα, ότι οι διαφορετικές εθνικές σχολές αντιμετώπισης των πολιτισμικών σπουδών τα βλέπουν και διαφορετικά. Γι' αυτό βλέπετε ότι αλλού προεξάρχει η ανθρωπολογική προσέγγιση όπως στις ΗΠΑ, αλλού η εθνολογική, η εθνογραφική, αλλού η λαογραφική, και όλα αυτά έχουν τρόπους με κάποια ιδεολογική απόχρωση του πώς να αντιμετωπίζουν τον λαϊκό παραδοσιακό πολιτισμό, την διατήρησή του και την επιτέλεσή του. Θέτω άλλη μια παράμετρο και θα ακούσουμε φυσικά και την κυρία Τυροβολά και την κυρία Δαλιανούδη. Μεταξύ έθνη και folklore, ποιος είναι ο συσχετισμός, ποια είναι η διαφορά? Τα έθνη, όπως είπαμε, είναι διεθνούς κατανάλωσης, διαπολιτισμικής, ενώ τα folklore υποτίθεται πως είναι, τουλάχιστον από ό,τι έχω καταλάβει στην εγώ, εθνική επικράτεια. Μέσα σε μια εθνική επικράτεια του λεγόμενου έθνους κράτους, η κεντρική εξουσία που προσπαθεί να συμμαζέψει κάτω από τα φτερά της όλες τις παραδόσεις. Δηλαδή, όταν έρχεται το αλβανικό καθεστώς του Χότζα και κάνει τα φεστιβάλ αυτά τα οποία τα ονομάζει φεστιβάλ folklore και θέλει να παίζει πράγματα από τη Βόρεια Ήπειρο, να τα ακούν οι Πριστινιώτες από την Πρίστινα, αυτό για να μπορέσει να στηθεί ένα εθνικό αφήγημα, αυτό κατά κάποιο τρόπο είναι μια κακή χρήση του folklore, χωρίς να έχω εγώ ηθήνοντα λόγο στο ποια είναι η καλή χρήση του. Νομίζω ότι πρέπει να μας τα πει Βάσο αυτά. Ναι, έτσι πολύ πολύ γενικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι φολκλωρισμός γενικά είναι ότι ξεφεύγει από την πηγή του. Ότι ξεφεύγει δηλαδή από τον τόπο καταγωγής και ύπαρξής του. Ότι ξεφεύγει από εκεί.
Και βέβαια σαφώς από τη στιγμή που ξεφεύγει από εκεί, διαφοροποιείται και ο τρόπος με τον οποίο μεταδίδεται, διαφοροποιείται και ο τρόπος με τον οποίο το μαθαίνεις, διαφοροποιούνται όλα. Αλλά ό,τι πάβει να υφίσταται στην πηγή παραγωγής του και βγαίνει παρά έξω, βγαίνει με ένα διαφορετικό τρόπο, πολύ πολύ γενικά αυτό είναι folklore. Και ας είναι μέσα στην οντότητα την κρατική. Ναι, ας είναι μες στην κρατική Δηλαδή, οντότητα. το παίρνεις από το Αργυρόκαστρο, Φερρυπίν, και το πας στα βόρεια της χώρας που είπε η Αλβανία, ή να το παίρνεις από την Πελοπόννησο και το πας στη Μακεδονία, όταν το μετατοπίζεις. Ναι, να το πω έτσι πιο απλά. Ναι. Το παίρνω παραδείγματος χάρη από τα Μέγαρα, από τον τόπο παραγωγής του, και το πηγαίνω στην Αλεξανδρούπολη. Να παρουσιάσω δηλαδή το χορευτικό ρεπερτόριο των Μεγάρων. Από τη στιγμή που το βγάζω από τον τόπο παραγωγής τους, που αυτοί οι οποίοι το χορεύουν δεν είναι μεγαρίτες, είναι άλλης τοπικότητας. Δεν πηγαίνουν τα Μέγαρα να το παρουσιάσουν, το παίρνει η Αλεξανδρούπολη. Μπορεί να πηγαίνουν και τα Μέγαρα να το παρουσιάσουν. Από τη στιγμή που φεύγει. Το κακό που είναι, δεν πουθενά. Δεν υπάρχει κακό. Να πω μία απλή αυτή. Στη μία περίπτωση. Μήπως υπάρχει κάτι κακό, κύριε Λέκα. Στη μία περίπτωση είναι λειτουργία παραδοσιακή, αυτό παύλα έκφρασης του λαού, ενώ στην άλλη καθίσταται λιγάκι πληροφοριακό σύστημα. Αυτό έχει τα καλά του, έχει τα κακά του. Μήπως είναι κρατική παρέμβαση εν ολίγης. Δεν είναι απαραίτητα, δεν είναι πάντα κρατική παρέμβαση. Μπορεί και να μην είναι, δεν είναι απαραίτητο να είναι. Συνήθως δεν είναι κρατική παρέμβαση. Με το παράδειγμα που έφερε ο κύριος Λέκας προηγουμένως με τον Χότζα και πώς πάντρευε τη διαφορετικά, εκεί υπάρχει ένας παρεμβατισμός. Στις απολυταρχίες είναι. Ναι, στις απολυταρχικές καταστάσεις είναι. Προφανώς αυτό που ήθελε να πει ο Δημήτρης είναι ότι χρησιμοποιήθηκε ο φολκλωρισμός, το folklore, σε πολιτικές ιδεολογίες τύπου χούντας, όπως είχαμε και εμείς, ακριβώς για να επιβάλλει το εθνικό ενωτικό στοιχείο. Έτσι αρχίζει η παρεξήγηση, δηλαδή πώς και εμείς. Όχι, η παρεξήγηση αρχίζει από τη στιγμή που φεύγει από την πηγή του, από τον τόπο του, και μεταναστεύει, πάει κάπου αλλού, με διαφορετικές προϋποθέσεις, με διαφορετικούς όρους. Εκεί αρχίζει η παρεξήγηση. Δηλαδή, από τη στιγμή που το βγάζεις από εκεί που ανήκει, σημαίνει ότι το παραποιείς, ότι το διαφοροποιείς, ότι το αλλάζεις, ότι το κατακρεουργείς, ότι πολλά. Η κυρία Ταλιανού μας έδωσε κάτι άλλο, ότι κάποιος μου το επιβάλλει αυτό. Δηλαδή, ότι η κρατική διοίκηση. Και όχι μόνο η κρατική διοίκηση. Εγώ απλά δικαιολόγησα πώς το είπε ο κύριος Ελέκας. Όταν το επιβάλλει, μήπως η αντίδραση σε αυτό φέρνει και την αντίδραση. Μπορεί να είναι και ένας πολιτιστικός σύλλογος. Σήμερα δηλαδή δεν έχουμε παρεμβάσεις κρατικών κυβερνήσεων που να επιβάλλουν ή να διοργανώνουν με φολκλωρικά φεστιβάλ κτλ. Μπορεί να είναι ένας σύλλογος. Εγώ θα συμφωνήσω, αλλά θα το πάω λίγο πιο πέρα αυτό που είπε η αξιότιμη κυρία Τυροβολά. Ότι μπορεί να μην είναι απαραίτητα μετανάστευση σε έναν άλλο τόπο, μπορεί να είναι και στον ίδιο τόπο. Αλλά όταν το θεατρικοποιείς, το κάνεις θέαμα, ενώ πριν ήταν βίωμα αυθεντικό μες στη ροή της καθημερινής παράδοσης μιας εθνοτοπικής ομάδας. Όταν αυτό το αποκόβεις, το κάνεις φεστιβάλ, το κάνεις θέατρο και τους φοράς τις κελεμπίες, δεν είναι κελεμπίες ενώ τις τοπικές φορεσιές, που ήταν παλαιότερα, ενώ σημερινός δεν το φοράει αυτό, έτσι, δεν φοράει τη φουστανέλα, δεν φοράει. Η βλάχα δεν φοράει, η βλάχα ενός εθνοτική ομάδα, η σαρακατσάνα δεν φοράει την τοπική της παλιά φορεσιά, φοράει τα σημερινά ρούχα. Αν τη βάλεις να χορέψει σε ένα γάμο, σε ένα πανηγύρι, σε ένα οτιδήποτε, θα χορέψει με τα καθημερινά της ρούχα. Τότε, ναι, εάν λοιπόν αυτό, το κάνω θέατρο, του βάλω εισιτήριο ή όχι, γιατί έχει σημασία και αυτό, είναι σαν μια εμπορευματοποίηση. Τους βάλω τον παλιό κεφαλόδοσμο, τις παλιές φορεσιές και λέω α, κοιτάξτε, έτσι ήταν, έτσι χορεύαμε πριν 50 χρόνια. Αυτό είναι folklore. Είναι μουσιακά, θεατροποιημένο μουσιακό είδος. Μία λέξη μόνο. Πώς θα το κάνεις παράσταση αυτό για να το μάθει ο κόσμος. Να πω κάτι για να βοηθήσω. Να πει ο κύριος Λέκας και να συμπληρώσω μετά. Στη Βουλγαρία, ας πούμε, αυτό το οποίο θεωρείται για κάποιους ιερό και για κάποιους διονυσιακό δρόμενο, που είναι τα αναστενάρια, αναπαρίστανται τα αναστενάρια με φωτιά κανονική σε ξενοδοχεία για τουρίστες. Αυτό, όποιος το ακούει από την Αγία Ελένη Σερών, του φαίνεται εξαιρετικά ανατριχιαστικό. Και με τους Ζερβίσιδες, το ίδιο. Και με τους... Λοιπόν, το πράγμα είναι να ξέρουμε αυτό που λέει η Βάσο, είναι αυτό το οποίο θα το πω με την νέα ελληνική γλώσσα, το δρόμενο out of context. Εκεί αρχίζει το folklore με όλα τα καλά του και με όλα τα κακά του, ακόμα και στον τόπο του ή αλλού. Ή μπορεί να το κάνουν κάποια κοινότητα στο Darwin της Αυστραλίας, ας πούμε, και να μην είναι folklore, ενώ να είναι folklore στον τόπο του. Μπορεί έως και έτσι να γίνει, εάν έχει πάει μια κοινότητα εκεί. Δηλαδή, μια παράσταση με χορούς παραδοσιακούς είναι folklore. Είναι folklore. Ναι. Όσο και να κρατούνται σαν ρεπερτόριο, μιλάω τώρα χορευτικό, έτσι, οι παραδοσιακές μορφές χορευτικά, όσο και αν κρατούνται, γιατί όντως υπάρχουν δάσκαλοι οι οποίοι φροντίζουν, σέβονται αυτό το κομμάτι της παράδοσης
και προσπαθούν να το κρατήσουν σε επίπεδο παράστασης. Παρόλα αυτά είναι folklore. Πώς το σώζουμε τότε? Αν δεν κάνουμε το ένα, δεν κάνουμε το άλλο. Εγώ δεν είμαι εναντίον, αυτό σας είπα. Μα δεν χρειάζεται να σωθεί. Δεν είναι από μόνο κίνδυνος. του αυτό. Η δυναμική του είναι αυτή. Είναι η δυναμική του. Εξελίσσεται με αυτόν τον τρόπο. Για να το πούμε λίγο διαφορετικά, έτσι να γίνουμε πιο σαφείς. Στην παραδοσιακή κοινωνία, στον τόπο του, έτσι, έχω το χορευτή, τον συμμετέχοντα και το χορευτή που είναι ταυτοποιημένο. Δηλαδή είναι ο ίδιος άνθρωπος. Ο οποίος και θα χορέψει και θα μείνει και απ' έξω. Μπορεί να παίξει και μουσικό όργανο και να ξανακάτσει. Δηλαδή δεν υπάρχει απόσταση μεταξύ θεάματος, χώρου παράστασης και ακροατηρίου. Ή τελεστών και ακροατηρίου. Ενώ στο folklore έχω διαχωριστικές γραμμές. Θα πω και κάτι για την Κρήτη που είναι γνωστό. Ένα είδος, ας πούμε, φολκλωριστικού πουριτανισμού, ο οποίος μπορεί μετά, αντί να φθείρει, να μετεξελιχθεί σε νέα παράδοση. Η Κρήτη, κατά το μέγιστο μέρος της, δεν έπαιζε λύρες, έπαιζε βιολιά. Υπήρξε μία ροπή που χαρακτηρίστηκε φολκλωριστική στο Μεσοπόλεμο, από τον Καρά και τα λοιπά, μετά με το Μουντάκι, να εξαπλωθεί η χρήση της κρητικής λύρας, που μεταπλάστηκε όμως και άλλαξε και το όργανο, για να μην παίζεται το βιολί που και καλά είναι ξενόφερτο. Αυτό λοιπόν δημιούργησε μια νέα παράδοση στην Κρήτη που είναι πάρα πολύ προεξάρχουσα η κρητική λύρα σε σχέση με το τι πεζόταν πριν από 50 χρόνια. Εκεί λοιπόν όλες οι διαλεκτικές παίζουν και ας είμαστε ψύχρεμοι και ας αγαπάμε το φαινόμενο και ας αγαπάμε το λαό που το παράγει και να ξεχωρίζουμε πότε έχουμε εξέλιξη και πότε έχουμε φθορά. Αυτό το τονίζουμε πάρα πολύ μέσα σε αυτό το εγχειρίδιο. Προσοχή, αγάπη, όπως πώς ο ιερέας αγαπάει τον ενάρετο, αγαπάει τον εμαρτωλό κτλ. Εδώ πέρα είμαστε μια κοινωνία αγάπης. Ποιο είναι το εγχειρίδιο? Του ΕΑΠ. Πείτε το, αυτό θέλω. Να το πω εγώ γιατί πρέπει να τους τιμήσουμε. Θέλω να ξαναπώ τον πρόλογο που έκανα όταν αρχίσαμε τις εκπομπές, ότι κυρίες και κύριοι, σε αυτές τις εκπομπές ιστορικού περιεχομένου που παράγονται στον Sky 100,3 και μεταδίδονται μέσω του Sky 100,3, έρχονται και μιλούν άνθρωποι του Ελληνικού Δημόσιου Πανεπιστημίου. Είτε του συμβατικού είτε του ανοιχτού πανεπιστημίου, ελληνικού πανεπιστημίου. Συνεπώς, επειδή ακούω κάποιες παρατηρήσεις που λένε ότι οι φοβικά αντιμετωπίζοντες, διότι προσωπικώς έχω την άποψη ότι θα μπορούσε να λειτουργεί και ιδιωτικό πανεπιστήμιο στη χώρα, ότι ένα σοβαρό πανεπιστήμιο, είτε δημόσιο είτε ιδιωτικό, δεν έχει να φοβηθεί τίποτα παρά μόνο τον εαυτό του. Συνεπώς, εδώ σε αυτές τις εκπομπές παρελάβουν οι επιστήμονες του Ελληνικού Δημόσιου Πανεπιστημίου. Πείτε λοιπόν τώρα το σύγγραμμα. Ήθελα να πω, το σύγγραμμα είναι τα βιβλία που διδάσκονται στην θεματική ενότητα ΕΛΠ 40 Τέχνες 2 Επισκόπηση Μουσικής και Χορού. Ελληνικής Μουσικής και Χορού, στο πλαίσιο του προγράμματος σπουδών Σπουδές στον Ελληνικό Πολιτισμό, στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Και εδώ έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε μαζί μας δύο από τους βασικούς συγγραφείς, τον κύριο Λέκα ό,τι αφορά τη μουσική και τον χορό, συνδυαστικά, και την κυρία φυσικά τη Ροβολά, κυρίως ό,τι αφορά τον χορό. Και να πω επίσης ότι αυτό είναι ένα 5άτομο εγχειρίδιο για το οποίο μιλάμε, στο οποίο προσπαθήσαμε να θέσουμε και να λύσουμε πάρα πολλά πράγματα με τρόπους που δεν είχαν πριν ευρέως τεθεί. Έχει χαιρετιστεί αυτή η προσπάθεια ως η πρώτη συγκροτημένη παρουσία, έστω κατά ένα μέρος, του χορού στην ελληνική ανώτατη παιδεία, διότι προηγουμένως, εκτός από αυτό, το μόνο που υπάρχει από χορό στην κρατική ανώτατη παιδεία είναι στα ΤΕΦΑ. Ήρθε λοιπόν αυτό και έκανε κάτι διαφορετικό, εισάγοντας το χορό, και στο επίπεδο της προετοιμασίας του εγχειριδίου, που είναι 5 τόμοι συν 2 ακόμη τόμοι συν 4 CD, ότι υπεύθυνος ήταν ο μουσικολόγος και δάσκαλός μου Μάρκος Φιλίππο Δραγούμης, ο οποίος με έβαλε εμένα στο πόδι του να εποπτεύσω επιστημονικά και να εκτελέσω το έργο, και κατόπιν αποταθήκαμε σε δόκιμους εξαιρετικούς συναδέλφους στο χώρο και γράψαμε όλοι μαζί πολλά κείμενα. Απλά εδώ να συμπληρώσω κάτι, ότι πολλά κείμενα που είναι γραμμένα για τον παραδοσιακό χορό και προέρχονται από συναδέλφους, είναι από συναδέλφους που υπηρετήσαμε στο ΤΕΦΑ. Συνεπώς δεν ήταν το ότι πρωτοεμφανίστηκαν στο συγκεκριμένο εγχειρίδιο. Πρωτοεμφανίστηκαν εκτός ΤΕΦΑ. Πρωτοεμφανίστηκαν εκτός ΤΕΦΑ, έτσι, για να βάζουμε τα πράγματα στη θέση τους όπως πρέπει. Για να πενέψουμε και λίγο το σπίτι μας. Όμως κάτι, προτείνω να ακούσουμε από την Θράκη, τον Ομαντιλάτο, έναν οργανικό σκοπό ελεύθερο που ακούγεται συνήθως σε γάμους.
Τι ακούσαμε, κυρία Τυρογόλα? Μαντιλάτο είναι χορός της Θράκης, της Δυτικής Θράκης. Βέβαια, να πούμε ότι αυτό που εμείς σήμερα λέμε Θράκη, παλιά ήταν η λεγόμενη Δυτική Θράκη. Είχαμε τη Βόρεια Θράκη, η οποία ήταν η λεγόμενη Ανατολική Ρωμήλια, και είχαμε και την Ανατολική Θράκη, που ήταν το κομμάτι Κωνσταντινούπολη, Προποντίδα κτλ. Μετά, βέβαια, το 22 και κυρίως τις ανταλλαγές του 24 και τα γεγονότα που επακολούθησαν, που μοιραστήκανε με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο τα σύνορα, παρέμεινε η Θράκη πια ως Θράκη ελληνική, αλλά το κομμάτι της παλιάς λεγόμενης Δυτικής Θράκης. Συνεπώς, ο Μαντιλάτος είναι ένας χορός που χορεύεται στη Θράκη πια, όπως την εννοούμε σήμερα. Συναντάτε ανάλογος χορός και στο ανατολικό σκέλος της Θράκης? Όχι. Τα σύνορα δηλαδή έκοψαν αυτό. Μια πολύ ωραία παρατήρηση δηλαδή, τώρα. Αν δηλαδή στον ενιαίο χώρο της Θράκης τα κρατικά σύνορα άλλαξαν και τα χαρακτηριστικά. Μόνο από πρόσφυγες που έχουμε από την Ανατολική Θράκη πλέον έχουν αναμειχθεί τα ρεπερτόρια. Δηλαδή, οι Τούρκοι της Ανατολικής Θράκης τι χορεύουν, ξέρετε? Της Ανατολικής Θράκης. Ναι. Δεν το έχω ψάξει για να ξέρω. Η Βόρεια Θράκη, δηλαδή. Η Βόρεια Θράκη. Μην παρεξηγηθούμε, τα νότια της Βουλγαρίας, ας πούμε. Ναι, η παλιά μέχρι τη Βάρνα που έφτανε. Η Βόρεια Θράκη εκεί ήταν. Με εκείνους έχουμε παρτίδες με εκείνους, γιατί έχουμε κοινούς χορούς με διαφορετικές ονομασίες πια. Είναι εντυπωσιακό. Ενώ έχουμε με τους Βούλγαρους, δεν έχουμε με τους Τουρκούς. Μπορεί να έχουμε. Είναι κάτι που δεν έχω ψάξει για να σας πω με σιγουριά. Ενδεχομένως ναι, αλλά μπορεί και όχι. Δεν ξέρω να σας πω. Γιατί η περιοχή της Κωνσταντινούπολης είχε βασικά σιρτά. Κυρίως σιρτά και μπάλους θα έλεγα και χασαπιές γενικώς. Δεν πολύ είχε ζεμπέκικα με την έννοια που είχαν τα δυτικά παράλια ή ενδοχώρα. Δηλαδή ήταν αυτού περίπου του χορευτικού ρεπερτορίου. Θα πάω λίγο σε πιο επικίνδυνη ζώνη. Θα φύγουμε από τη Θράκη, θα επιστρέψουμε στη Μακεδονία. Να ξύσω λίγο κάποια πληγούλα στον χώρο της Μακεδονίας. Αλλά μισό λεπτό. Θα επανέλθω, κυρία. Ο Μαντιλάτος, εκτός που δεν υπάρχει εκεί, επίσης δεν υπάρχει σε άλλες περιοχές της Ελλάδας ως ρυθμός. Το ενδιαφέρον είναι ότι πώς είναι αυτά τα πράγματα οροθετημένα σε διάφορες περιοχές με γεωγραφικά σύνορα. Ο Μαντιλάτος είναι ακριβώς ο ρυθμός τον οποίο αποκαλεί ο Διονύσιος ο Αλικαρνασσέας στην ελληνιστική εποχή χορό κυκλικό ανάπεστο, τον οποίο προσδιορίζει ως βραχή και ημιόλιο. Αυτός λοιπόν συμπίπτει εντελώς για όποιον μπορεί να το καταλάβει. Το ενδιαφέρον είναι ότι από τη Μακεδονία και προς την Νότια Ελλάδα υπάρχει το ανάστροφο αυτού του Μαντιλάτου χορού που έχει το μακρό στην αρχή, που είναι ο λεγόμενος Καλαματιανός Σιρτός. Λοιπόν, ο Καλαματιανός Σιρτός λέγεται από τους αρχαίους επικός δάκτυλος και ο Μαντιλάτος λέγεται κυκλικός ανάπεστος και είναι ρυθμοί που μας παραδίδονται από την αρχαία μετρική από την αρχαιότητα. Μεταξύ Σκοπίων και Μακεδονίας υπάρχουν κοινά χαρακτηριστικά. Υπάρχουν κοινά χαρακτηριστικά, όπως υπάρχουν βεβαίως. Ή με τη Βουλγαρία. Όπως υπάρχουν με τη Βουλγαρία, όπως υπάρχουν με τη Σερβία, πάρα πολλά. Όπως υπάρχουν με την Αλβανία, πάρα πολλά. Μεταξύ Υπήρου και Αλβανίας. Υπήρου και Αλβανίας, Μακεδονίας και όλης της περιμετρικής ζώνης των συνόρων, θα έλεγα, με όλα τα κράτη που συνορεύει η Μακεδονία, σαφώς και υπάρχουν ομοιότητες. Όχι μόνο στο είδος των μελωδιών ή των κλιμάκων που χρησιμοποιούνται, των ρυθμών, ακόμα και κινητικά. Και στα βήματα ακόμα δηλαδή. Και στα βήματα. Ακόμα και στα δρόμενα, δηλαδή στα έθιμα που εντάσσονται αυτοί αντίστοιχα οι χοροί. Είναι κοινά πράγματα. Δηλαδή θέλω να πω εδώ ότι είναι λάθος να προσπαθούμε να βάλουμε σύνορα στην παράδοση. Και γιατί το λέω? Γιατί ο χώρος της Βαλκανικής κυρίως έτσι και ο χώρος του Αιγαίου και της Μεσογείου είναι κοινή πολιτισμική χώρη. Δεν μπορεί να τα μοιράσεις πολιτισμικά. Τα μοιράζεις πολιτικά λόγω συνόρων και λόγω πολιτικής και ιστορίας και δεν αντιλέγω αν πρέπει να γίνει έτσι. Όμως πολιτισμικά δεν μοιράζονται, είναι ενιαίοι χώροι. Όπως αυτά τα χάλκινα που λέμε, τα χάλκινα τα όργανα. Με τα χάλκινα των Σέρβων, ποια είναι η διαφορά τους? Δεν υπάρχει διαφορά. Είναι ίδιος ήχος, ίδια όργανα και ίδια πρακτική ουσιαστικά. Εδώ μιλάμε και για ίδιες δηλαδή όταν τα βάλε ο ονομασίες. Κουστουρίτσα στις ταινίες του, ας πούμε, σαν άκουγες. Μια χαρά. Φλόρινα εδώ, σαν άκουγες. Τα όργανα αυτά, για να είμαστε σαφείς και να είμαστε ψύχρεμοι, είναι και αυτά, όπως και το κλαρινέτο, έχουν βγει από τις Οθωμανικές στρατιωτικές μπάντες και έχουν εξαπλωθεί όπου υπήρχε. Τα πήραν λοιπόν οι κατατόπους πληθυσμοί και με αυτά τα όργανα, όπως εγώ έπαιζα πριν με το σακουχάτσι, με τα όργανα αυτά παίζανε οι άνθρωποι αυτοί τα δικά τους ρεπερτόρια. Εγώ, ας πούμε, πολλές φορές για να σπάσω αυτή την ιδέα των συνόρων. Ο κύριος Λέκας έχει φέρει. Τι τα λέμε τώρα, τι είναι αυτά? Αυλή. Εδώ υπάρχει μία πρωτογενής επτατονική κλίμακα που λέγαμε. Νεάντερταλ είναι αυτό? Όχι, αυτό είναι επτατονικό, αλλά δεν είναι Νεάντερταλ. Όμως το φλάου το οποίο παίζω είναι από το Καμερούν. Και το κάνω, θα μπορούσα να το παίζω και εμένα από τη Λατινική Αμερική για να δείξω πως
ας κάνουμε και λίγο σκόντο στο ποια είναι τα όργανα και ποια είναι η οργανολογία, διότι η μουσική είναι και το υποκείμενό της. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο, ο οποίος είναι αυθεντικός, γιατί έτσι παίζουν οι τσαμπούνες στα νησιά, να σας παίξω έναν σκοπό της Ιωνίας, ο οποίος έχει αστικοποιηθεί ως Σμυρνέικος, αλλά είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον για πολλούς λόγους που δεν θα τους πω τώρα. Λοιπόν, το φλάουτο από το Καμερούν. Αυτή είναι η πρωτογενής επταφωνία, άσχετο εάν ο συγκεκριμένος αυλός είναι από το Καμερούν και αν είναι πλάγιος. Το τετράχορδο αυτό το λέει ομαλό διάτονο ο Κλάβδιος Πτολεμαίος στην Αλεξάνδρεια και το χαρακτηρίζει ξενικό και αγρίκο, που σημαίνει ότι έτσι έπαιζαν οι πληθυσμοί όλοι της Μέσης Ανατολής. Που τους έβλεπε αγρίκους, ο Ρωμαίος. Ο Αλεξανδρινός τους έβλεπε αγρίκους, διότι ήταν μέσα στο παλάτι των Πτολεμαίων. Αυτό λοιπόν όλο το πράγμα μας έχει δοθεί εμάς, όχι μέσα από την λαϊκή παραδοσιακή δημόδη παράδοση, αλλά μας έχει έρθει στη νεότερη Ελλάδα ως Σμυρνέικο. Το παίζουν μπουζούκια και του κάνουν διάφορες ιστορίες στις νότες. Αυτή είναι προφανώς η πρωτογενής αυθεντική μορφή του. Και το γεγονός ότι είναι παιγμένο από φλάουτο της Κεντρικής Αφρικής ίσως δείχνει και αυτό πόσο ιδεολογούμε αστόχως κάποτε. Δράτοντας την ευκαιρία για το όργανο, για την προέλευση του οργάνου, νομίζω είναι πασιφανές σε όλους ότι τελικά οι άνθρωποι, και όσο πάμε πιο πίσω στα χρόνια, είχαν τις ίδιες ανάγκες για να εκφράσουν και να εκτονώσουν τα περίσσια συναισθήματά τους, είτε με χορό, είτε με τραγούδι, είτε φτιάχνοντας οι ίδιοι κιόλας, που είναι χαρακτηριστικό στις παραδοσιακές κοινωνίες, το αυτοσχέδιο μουσικό τους όργανο. Αλλά θέλω να καταλήξω αλλού, ότι η αυλή σχεδόν παντού, σε όλο τον κόσμο, που δεν υπήρχε σαφώς τότε η επικοινωνία μεταξύ των λαών και των ανθρώπων και τόσες μεγάλες και εύκολες μετακινήσεις που υπάρχουν σήμερα, είναι οι ίδιοι. Να προσθέσω όμως κάτι για τους αυλούς. Επειδή οι αυλοί έχουν αποτυπωμένες στις τρύπες τους τις μουσικές κλίμακες, συμβαίνει ο αυλός ο Ιαπωνέζικος που έπαιξα πριν να έχει εντελώς άλλες τρύπες από ότι αυτός. Αυτό όμως που δεν έχει συνειδητοποιήσει ο κόσμος και το έχουμε δείξει επιστημονικά, τουλάχιστον στη δική μας ομάδα, είναι ότι τα μουσικά συστήματα όλου του κόσμου είναι δύο. Και υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες υπάρχουν και τα δύο, όπως εδώ στον ελλαδικό χώρο συνυπάρχουν. Και τα πεντάτονα και τα επτάτονα είναι ίδια τα όργανα, είναι άλλες οι τρύπες, είναι άλλες οι κλίμακες, αλλά μη φανταστεί κανείς άπειρη πολυμορφία επειδή υπάρχουν πολλές ήπειροι. Τα συστήματα είναι δύο. Έτσι, ακριβώς. Μου έδωσε τώρα ο κύριος Λέκας το έναυσμα για να πω ότι και στον παραδοσιακό χορό τα συστήματα είναι δύο, παγκοσμίως. Άντε να πω τρία με βάση τους συνδυασμούς. Δώστε μου ένα λεπτό για να σας εξηγήσω τι λέω. Το ανθρώπινο σώμα έχει τρεις δυνατότητες. Δηλαδή, να μετακινηθεί από το ένα πόδι στο άλλο, μία δυνατότητα. Να σταθεί με το βάρος του σώματος και στα δύο πόδια, μια δεύτερη δυνατότητα. Ή να παραμείνει στο ένα πόδι παραπάνω με το άλλο του το πόδι να αιωρείται με κάποιο τρόπο ή αντίθετα. Όλο το οικοδόμημα του ελληνικού παραδοσιακού χορού, όλο το οικοδόμημα όλων των ειδών των παραδοσιακών χορών του κόσμου, δεν υπάρχει άλλες δυνατότητες που να κάνουν τα κάτω άκρα. Ή να ύπτανται εντελώς, δηλαδή να εξωτερώνουν εντελώς τη βαρύτητα, οπότε έχω να κάνω με μορφές μπαλέτου, κλασικού χορού και άλλων ειδών χορού. Συνεπώς, αυτές οι κινητικές δυνατότητες των κάτω άκρων μου δίνουν δύο βασικά σχήματα. Να κινηθώ και να χορέψω κατά συνέπεια. Εμείς βέβαια στην ορολογία μας τα λέμε χορή στα 3 και τύπου στα 3 ή χορή στα 2 και τύπου στα 2, όπου όλοι οι ελληνικοί χοροί δομούνται με βάση αυτά τα δύο δομικά σχήματα, είτε μεταφερόμενα αυτούσια, είτε με επιλογές, αντιστροφές μοτίβων κτλ. Συνεπώς και εμείς δύο τύπους κατά βάση έχουμε. Και όλη αυτή η ποικιλομορφία και πολυμορφία είναι τοπική υφολογία. Διαφοροποιούνται κάποια συστατικά. Μελωδία, ρυθμός, οργάνωση, λαβές κτλ. Τι ωραία εκπομπή. Χίλια συγγνώμη κυρίες και κύριοι. Ειλικρινώς δεν το λέω όμως για να περιευτολογήσω, αλλά τι ωραία πράγματα που ακούμε από ανθρώπους οι οποίοι ξέρουν καλά και χειρίζονται το αντικείμενό τους.
Εδώ φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής. Κυρία Τυροβολά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ που με καλέσατε. Κύριε Λέκα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε εμείς. Λοιπόν, κυρία Δαλιανούδη, τι θα ακούσουμε? Είναι καρδιές όπου γελούν, σιρτό καλαματιανό της Μικράς Ασίας με τη φωνή της αείμνηστης Δόμνας Αμίου. Καλημέρα. Καλή Κυριακή. Για την εκπομπή συνεργάστηκαν Επιστημονική Επιμέλεια, Προγραμματισμός και Συντονισμός Ρενάτα Δαλιανούδη, Διδάκτορ Μουσικολογίας Πανεπιστημίου Αθηνών, Λέκτορα στο Τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και Καθηγήτρια Σύμβουλος στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Παρουσίαση Άρης Πορτοσάλτε. Παραγωγή Τζένι Πουπουλίδου. Επιμέλεια εκπομπής Κωνσταντίνα Βαρσάμι. Για την ηχογράφηση και την τεχνική επεξεργασία συνεργάστηκαν οι ηχολήπτες και τεχνικοί του Sky 100,3. Η εκπομπή